Βρισκόμαστε σήμερα εδώ στην καρδιά του Δήμου Ευρώτα, στη θέση Ξερόμαντρα, ανάμεσα στα δύο μεγαλύτερα χωριά του Δήμου μας, το Βλαχιώτη και τη Σκάλα, όπου πραγματοποιούμε ένα μπλόκο πολύ δυναμικό. Ένα μπλόκο το οποίο θέλω να περάσουμε ένα μήνυμα σε όλο τον κόσμο ότι δεν έχουμε τίποτα με τους Γερμανούς πολίτες, δεν έχουμε τίποτα με τους Ευρωπαίους πολίτες, αλλά έχουμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα που λέγεται γερμανική κυβέρνηση, η οποία τις τελευταίες μέρες, αλλά εδώ και κάποια χρόνια, το μόνο που κάνει είναι να δυναστεύει τον ελληνικό λαό. Δυστυχώς, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε άθλια κατάσταση και το μόνο που σκέφτονται είναι να μας φέρουν να μας εξαθλιώσουν. Θέλουμε να στείλουμε ένα μήνυμα ότι είμαστε εδώ για όλους τους Έλληνες. Είμαστε εδώ από το νοτιότερο σημείο της υπηρετικής Ελλάδας. Φωνάζουμε, διεκδικούμε και το μόνο που θέλουμε τα δίκαια μας. Θέλουμε να καλλιεργούμε και να είμαστε στα χωράκια μας. Δεν θέλουμε να είμαστε στον δρόμο. Αλλά αν θέλουν κάποιοι, θα είμαστε εδώ για όσο καιρό χρειαστεί. Θα είμαστε εδώ παρόντες, δυναμικοί, δεν εγκαταλείπουμε τις θέσεις μας. Είμαστε εδώ έξω και στέλνουμε ένα πολύ δυναμικό μήνυμα. Σήμερα τι κάνουμε? Έχουμε έρθει εδώ πέρα και έχουμε κάνει μια ειρηνική διαμαρτυρία έξω από το γερμανικό σούπερ μάρκετ Lidl, το οποίο εδώ και πολύ καιρό φέρνει πορτοκάλια από την Νότια Αφρική και το ξέρουν όλοι, όπως και όλες οι επιχειρήσεις της Ευρώπης, τα οποία έχουν μέσα την κοιλίδα, το black spot το λεγόμενο, και το μόνο που κάνουν είναι να προσπαθούν να μολύνουν και τα δικά μας. Όλη η Ευρώπη, όλος ο Νότος διαμαρτύρεται, αλλά δυστυχώς οι μεγάλες πολυεθνικές δεν μας ακούνε. Πρέπει να καταλάβουν λοιπόν ότι εμείς είμαστε εδώ και αυτό που θέλουμε είναι το δίκαιο μας και τίποτα άλλο. Έτοιμος. Και τέλος, αυτό που πρέπει να καταλάβουν όλοι, ότι αυτό που είπε ο Σόιμπλε, ο κύριος Σόιμπλε, στον Έλληνα Πρωθυπουργό, στον Πρωθυπουργό μας, του το επιστρέφουμε πίσω. Εμείς δεν είμαστε ανόητοι, ούτε είμαστε χαζοί. Είμαστε Έλληνες με μια ιστορία πολύ βαριά. Και το ξέρουν πολύ καλά στην Ευρώπη. Ότι ο μοναδικός λαός σε όλη την Ευρώπη που έχει αυτή την ιστορία είναι οι Έλληνες. Όταν οι Έλληνες ξέρουμε πολύ καλά ότι χτίζαν παρθενώνες, οι άλλοι ξέρουμε πολύ καλά που ζούσαν. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν. Δεν είμαστε ηλίθιοι, δεν είμαστε χαζοί, δεν είμαστε τεμπέληδες. Είμαστε Έλληνες. Και αυτό τα λέει όλα. Είναι καραγκιόζης ο Σόιμπλε!